Καλή σας ημέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χρηστικά πράγματα θέλω να πούμε, άλλωστε αυτά ενδιαφέρουν και τους φίλους ακροατές. Είχαμε συζητήσει και στο παρελθόν, μου είπατε μόλις ανοίξει η πλατφόρμα θα τα πούμε για να έχει και ο άλλος μια εικόνα σχετικά με τα βήματα τα οποία πρέπει να γίνουν. Ήδη το ενδιαφέρον είναι μεγάλο, κακός χαμός γίνεται σε αυτή την πλατφόρμα, πιστεύουμε ότι τεχνικά θα αντέξει και θα ανταποκριθεί στις απαιτήσεις και πείτε μου τώρα γράμμα τι πρέπει να κάνει. Καταρχάς πρέπει να ξεκαθαρίσω, πρέπει να έρθουν οι ενδιαφερόμενοι σε εσάς ή ο καθένας μπορεί να το κάνει μόνος του? Ωραία, ξεκινάτε με πολύ, πολύ ωραία ερώτηση για να πούμε ένα πολύ βασικό πράγμα. Η είσοδος στην πλατφόρμα, όπως και σε χιλιάδες άλλες πλατφόρμες, γίνεται με τους κωδικούς τάξης. Οι κωδικοί τάξης δεν ανήκουν στο λογιστή. Είναι του κάθε φυσικού προσώπου και της κάθε εταιρείας κατά περίπτωση. Άρα ο καθένας μπορεί να τους χειριστεί και να τους δώσει σε όποιον κρίνει. Ναι, ή και μόνος του. Ακριβώς, ακριβώς. Εμείς αναλαμβάνουμε σαν γραφείο, όπως και πάρα πολλά γραφεία συναδέλφων αναλαμβάνουν να διεκπεραιώσουν αυτές τις αιτήσεις, όπως και όποιες άλλες αιτήσεις κρίνουν ότι μπορούν να διεκπεραιώσουν στην καθημερινότητα του κάθε φορολογούμενου και του κάθε γραφείου. Ξαναλέω όμως, η κωδική είναι του καθενός. Μπορεί να θέλει να κάνει την αίτηση μόνος του. Αν δεν τους έχει, δεν τους θυμάται, έρχεται στο γραφείο μας, δίνουμε τους κωδικούς του και προχωράει την αίτηση μόνος. Ή αν φοβάται ότι δεν θα τα καταφέρει και θα κάνει λάθος, να έρθει σε εσάς. Αλλά σε κάθε περίπτωση μπορεί να εξυπηρετηθεί και μόνος του, έτσι για να μην φορτώνεστε κι εσείς οι φοροτεχνικοί με επιπλέον δουλειά, που στην ουσία εξυπηρέτηση είναι αυτό από ό,τι καταλαβαίνω περισσότερο. Κοιτάξτε, έχει καταλήξει πλέον καθημερινότητα να διαχειριζόμαστε χιλιάδες πλατφόρμες, οπότε έχουμε μια άμεση επικοινωνία με όλους τους φορολογούμενους που συνεργαζόμαστε. Οπότε μπαίνουμε. Πώς ξεκινάμε? Η πλατφόρμα είναι στο MyThermancy στην σελίδα της ΑΔΕ. Είναι μια πολύ απλή πλατφόρμα. Ζητάει ουσιαστικά τα στοιχεία που ζητάει είναι αν είναι δικιά σου κατοικία, αν σου παραχωρείται δωρεάν ή αν τη μισθώνεις. Αν τη μισθώνεις πρέπει να περάσει το αφημί του ιδιοκτήτη. Αν είναι δικιά σου, και αν δωρεάν παραχωρείται το αφημί αυτού που στο παραχωρεί δωρεάν. Και από εκεί και πέρα χρειάζεται και ο αριθμός παροχής από του ηλεκτρικού ρεύματος. Ναι. Ώστε να βρεθεί αυτόματα η διεύθυνση. Ή ηλεκτρικού ρεύματος ή του φυσικού αερίου, ανάλογα με το τι καίει το κάθε σπίτι. Ο αριθμός παροχής ζητείται υποχρεωτικά ώστε να βρεθεί η διεύθυνση στο ακινήτο. Ναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα ήθελα καταρχάς να πω ένα πολύ βασικό, ότι οι αιτήσεις είναι ανοιχτές να υποβληθούν μέχρι τις 6 Δεκεμβρίου 2024. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, μέχρι 6 Δεκεμβρίου του 2024. Όσες υποβληθούν μέχρι τότε. Και είναι ανεξάρτητα αφημί. Δηλαδή μπαίνει ο καθένας ανεξάρτητα με το αφημί που έχει και κάνει αίτηση μέχρι 6 Δεκεμβρίου του 2024. Ακριβώς, μέχρι 6 Δεκεμβρίου του 2024. Από εκεί και πέρα θα καταβληθεί μια προκαταβολή έως τις 23 Δεκάτου. Έτσι λέει και η ανακοίνωση του Υπουργείου. Ακριβώς. Και μετά θα γίνουν οι πληρωμές για αγορές που πραγματοποιήθηκαν καταναλώσεις, να το πω έτσι, από 1η Δεκάτου έως 31 Τρίτου του 2025. Θα γίνουν καταβολές κατά κύριο λόγο έως 35 του 2025 και αν θυμάμαι καλά για περιπτώσεις φυσικού αερίου και ηλεκτρικού ρεύματος μέχρι τον Ιούλιο. Ακριβώς, για λογαριασμούς που θα εκδοθούν μέχρι και τότε, αλλά αφορά η κατανάλωση μέχρι 31 Τρίτου του 2025. Άρα το χρηστικό, μπαίνουμε στη σελίδα της ΑΔΑΕ. ΑΔΕ MyThermancy. Αφημί δικό μας ή του ιδιοκτήτη του ακινήτου που μένουμε, αριθμό παροχής. Ακριβώς. Και απαντάμε τα τετραγωνικά του ακινήτου. Ναι, υπάρχει ερωτηματολόγιο σε αυτό, έτσι δεν είναι? Υπάρχει ερωτηματολόγιο και απαντάμε σε ερωτήσεις. Ναι, θα βγουν και ερωτήσεις, απαντήσεις, αλλά ξαναλέω είναι πολύ απλή η πλατφόρμα και υποχρεωτικά να υπάρχει IBAN δηλωμένος. Δικαιούχοι είναι τα φυσικά πρόσωπα, άγαμα, έγγαμα, συγχειρία, με σύμφωνο συμβίωσης, διαζευγμένα ή ενδιαστάση. Αφορά πετρέλαιο, ναι, φυσικό αέριο, υγραέριο, καυσόξυλα, πέλετ, θερμική ενέργεια, ρεύμα. Ναι. Όπως είπαμε, μισθωμένη κατοικία δωρεάν παραχωρημένη ιδιοκατοίκηση. Ναι. Και από εκεί και πέρα να πούμε για τα εισοδηματικά κριτήρια. Ακριβώς, αυτό είναι και το μεγάλο κλειδί. Γιατί πρέπει να πληρούνται τα εισοδηματικά κριτήρια ώστε να γίνουμε δεκτές. Όσον αφορά τους άγαμους, με το ανώτατο εισόδημα είναι ως 16.000 ευρώ. Ναι.
έγγαμους 24.000 ευρώ το ζευγάρι, συν 5.000 ευρώ για κάθε τέκνο της οικογένειας. 5.000 είναι το κάθε παιδί. Ακριβώς. Ναι. Και μονογονεϊκές οικογένειες είναι 29.000 ευρώ, συν 5.000 ευρώ για κάθε τέκνο. Από εκεί και πέρα, για κάθε δικαιούχο που ασκεί επιχειρηματική δραστηριότητα, είναι ελεύθερος επαγγελματίας, έχει μια ατομική επιχείρηση, δεν πρέπει τα ακαθάριστα έσοδα της επιχείρησης να υπερβαίνουν τα 80.000 ευρώ, Ναι. στο προηγούμενο έτος, και η ακίνητη περιουσία, όπως απεικονίζεται στον ένφια, δεν πρέπει να υπερβαίνει τις 200.000 ευρώ. Που σημαίνει ότι υπάρχει πολύ μεγάλο εύρος δικαιούχων. Γιατί τα Ακριβώς. κριτήρια έχουν μια αρκετά μεγάλη ελαστικότητα. Ακριβώς. Από εκεί και πέρα, το κατώτερο ποσό που μπορεί να καταβληθεί σε κάποιον δικαιούχο είναι τα 100 ευρώ, έως και τα 800 που είναι το ανώτατο ποσό. Και αφορά το ρεύμα, από ό,τι είδα. Τα 800 αφορά το ρεύμα, ενώ τα Ναι. λιγότερα αφορούν το πετρέλαιο. Πετρέλαιο, φυσικό αέριο. Ναι. Όντως πάρα πολύ χρηστικά. Εγώ κρατάω τις εξής ημερομηνίες. Μέχρι 6/12 του 24. Το σημαντικότερο είναι αυτό. Είναι αυτό. Μπαίνουμε στην Πέρυσι MyThermals. πολλοί κόσμος μπερδεύτηκε Ναι. και χάθηκαν οι προθεσμίες. Θεωρήσαμε ότι θα ξανανοίξει το σύστημα δεν άνοιξε, οπότε πολλοί κόσμος έμεινε απ' έξω για αυτό το λόγο. Ναι. 6 Δεκεμβρίου, κρατήσει ο κόσμος το 6 Δεκεμβρίου. Αυτή την ημερομηνία, σωστά. Και το λογαριασμό τράπεζας οπωσδήποτε πρέπει να δηλωθεί το IBAN, και τα οικονομικά κριτήρια νομίζω ότι είναι πιο διευρυμένα σε σχέση με πέρσι. Νομίζω πάνω κάτω είναι στα ίδια Στα κριτήρια και η ακίνητη περιουσία είναι στα ίδια. Η προκαταβολή θα είναι περίπου στο 60% του περσινού ποσού που χορηγήθηκε. Ναι. Και από εκεί και πέρα το ποσό που θα καταβληθεί στον κάθε δικαιούχο διαφέρει ανάλογα με την περιοχή που κατοικεί και με τους συντελεστές κλιματικής επιβάρυνσης. Μάλιστα. Τώρα, ήδη από το γραφείο σας ή από τους συναδέλφους σας έχετε εικόνα, να μου πείτε δηλαδή πόσοι ενδιαφέρονται, αν υπήρξε άμεση προσέλευση στα γραφεία σας γι' αυτό, για να δούμε λίγο και την εικόνα των δικαιούχων. Θα σας πω πολύ απλά ότι δεν πρόλαβα να μιλήσω με συνάδελφο για διάφορες άλλες δουλειές, γιατί ασχολούμαστε με το συγκεκριμένο θέμα. Κατάλαβα. Που Τα σημαίνει... τηλέφωνα και οι επισκέψεις στο γραφείο είναι πάρα πολλά. Για το MyThermals. Ναι, για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Είτε τηλέφωνα, είτε επισκέψεις, να γίνει η αίτηση, αν το δικαιούμαι, αν δεν το δικαιούμαι, γιατί δεν το δικαιούμαι. Κατάλαβα. Εντάξει, οι πρώτες μέρες, και ειδικά όταν ο κόσμος θα ακούει, θέλουν να σπεύσουν για να προλάβουν την προθεσμία, αλλά και πάλι να πούμε ότι είναι ως 6 Δεκεμβρίου, η προκαταβολή θα καταβληθεί ως 23 Ναι. Και βέβαια υπάρχει και εμπειρία από τα προηγούμενα χρόνια, γιατί οι περισσότεροι θα είχαν μπει και στην προηγούμενη επιδότηση, άρα την ξέρουν τη διαδικασία. Θεωρώ πως ναι. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τολιόπουλη, για τα Εγώ χρηστικά που μας είπατε. Να είστε καλά, 6 Δεκεμβρίου λοιπόν καταληκτική ημερομηνία για το MyThermals. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ.